Σ' αρέσει το τουβλάκι πόλεως? Θες και εσύ έναν τοίχο έτσι στο σπίτι σου? Έλα να σου δείξω τα βήματα σε όποια απόχρωση θέλεις και όπως εσένα σ' αρέσει να το φτιάξεις. Θα χρειαστείς ακριλικό στόκο, μία σπάτουλα, ένα χαρτόνι από κούτα που θα το κόψεις στις διαστάσεις που θες, γαλαζιακό αστάρι, αεροστόπ, 2 πινέλα, ένα μεγάλο και ένα μικρό για τον αρμό, έναν μαύρο στυλό, κονιάματα έγχρωμα και χρώματα πλαστικά ή κυμολίες στις αποχρώσεις που θες. Περνάμε πρώτα την επιφάνεια που θέλουμε με γαλαζιακό αστάρι. Εγώ σας δείχνω την τεχνική πάνω σε ένα μικρό κομμάτι γυψοσανίδας για να μπορέσω να σας δείξω τις λεπτομέρειες πιο αναλυτικά. Εσείς όλα αυτά τα βήματα τα κάνετε κατευθείαν πάνω στον τοίχο σας. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε αυτό το χαρτάκι που σας είπα, το χαρτόνι, το οποίο το έχω κόψει σε σχήμα τέτοιο που εξυπηρετεί το σχέδιο το οποίο θέλω να κάνω, οπότε κόβετε τις διαστάσεις που θέλετε. Εγώ πήρα ένα κανονικό τουβλάκι και το μέτρησα και έκοψα τις διαστάσεις. Μπορείτε να κάνετε και εσείς το ίδιο, αλλιώς αν θέλετε πιο μικρό πιο μεγάλο, ό,τι αρέσει σε εσάς. Λοιπόν, ξεκινάω πώς να κάνω τώρα το σχέδιό μου. Παίρνω τον μαρκαδόρο που είπαμε, τον μαύρο, το κομμάτι το χαρτόνι και ξεκινάμε και στην επιφάνεια του τοίχου που έχουμε. Εγώ είναι μικρή επιφάνειά μου, ένας τοίχος είναι αρκετά μεγαλύτερος, αλλά η διαδικασία είπαμε είναι η ίδια. Τι θα κάνω? Θα ξεκινήσω από την άκρη του τοίχου μου, εδώ, και θα κάνω σημαδάκια, αναταχτά χρονικά διαστήματα, γιατί αυτό θα με εξυπηρετήσει μετά στην ταινία που θα κολλήσω. Εντάξει. Και μόλις έχω κάνει την πρώτη σειρά μου, βλέπετε εδώ τα σημαδάκια. Παίρνω το αεροστόπ μου, είναι έτσι κανονικά, αλλά κόβεται και στη μέση. Το χωρίζω λοιπόν, να το, είναι 2 κομμάτια. Εδώ με βοηθάνε τα σημαδάκια μου να μην ξεφύγω από τις ευθείες μου. Ορίστε, κόβεται πολύ εύκολα. Κάνω την από κάτω σειρά. Τώρα έρχομαι να σχηματίσω και με τις κάθετες τα τουβλάκια μου. Λοιπόν, ξεκινάω πάλι. Εδώ. Πίνω λίγο απόσταση. Και τώρα η από κάτω σειρά πάμε στα βρωτά. Δηλαδή, ήταν εδώ και εδώ το επόμενο τουβλάκι, το άλλο θα είναι εδώ. Αφού έχω τελειώσει με την επιφάνειά μου και έχω περάσει το αεροστόπ μου, την ταινία μου, στα σχήματα που θέλω για να πάρει τη μορφή του τουβλάκι, ξεκινάω τώρα και παίρνω τον στόκο μου, στον οποίο έχω συμπληρώσει μέσα και τα κονιάματα τα έγχρωμα, το κόκκινο και την όχρα, για να δώσω έτσι μια μορφή τερακότα στο τουβλάκι μου, μια απόχρωση. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θέλω να είναι έτσι λίγο, σαν να το λέμε, πιο πρόχειρα περασμένο, γιατί αυτό θα βοηθήσει και να έχει πέτρα λίγο πιο άγρια όψη. Αφού το περάσουμε όλη την επιφάνειά μας με το στόκο που έχουμε χρωματίσει, πριν ακόμη προλάβει να τραβήξει καλά, όσο ακόμα είναι νοπός ο στόκος. Τραβώντας, βλέπετε τι ωραία που έχει δημιουργηθεί όγκος στα τουβλάκια μου. Όπου τυχόν έχουν δημιουργηθεί τέτοιες ατέλειες, γιατί είναι φυσιολογικό, όπως απλώνουμε το υλικό μας κάποια ταινία να μην την έχουμε κολλήσει και πολύ καλά ή να τραβηχτεί λίγο, οπότε τι κάνουμε, με μια λεπτή σπατουλίτσα ερχόμαστε, ξέρουμε έτσι κι αλλιώς τα όρια μας, τα γνωρίζουμε, και πατάμε τη γραμμή την οποία μπορεί να μην είναι καλά ή διορθώνουμε ένα τουβλάκι. Είμαστε έτοιμοι, θα το αφήσουμε να στεγνώσει ένα 24ωρο και θα έρθουμε να κάνουμε τα υπόλοιπα βήματα.
Αφού έχουμε αφήσει και έχει περάσει ένα 24ωρο και έχει στεγνώσει πλήρως η τεχνοτροπία μας, περνάμε την επιφάνειά μας με ακριλικό αστάρι και αφού στεγνώσει μετά από 10 λεπτά, ένα τέταρτο, ερχόμαστε και αν θέλουμε το αφήνουμε έτσι και περνάμε κατευθείαν τον αρμό, αλλιώς κάνουμε έτσι κάποιες μικρές αποχρώσεις μέσα σαν δεύτερη απόχρωση, σαν δεύτερο χρώμα, σαν σκιές, για να γίνει λίγο πιο παιχνιδιάρικο το αποτέλεσμα. Εγώ διάλεξα έτσι ένα σωμό και με ένα στεγνό πινέλο ελαφρώς θα έρθω να περάσω τις πέτρες. Τώρα θα έρθω με το λεπτό πινελάκι μου και θα περάσω τον αρμό στην απόχρωση που μου αρέσει και έχω επιλέξει. Και αφού φτάσω σε αυτό το αποτέλεσμα και πειραματιστώ με αποχρώσεις, αφού θέλω με σκιάσεις, να παίξω με άλλους αρμούς, ανάλογα στο γούστο που έχω και το χώρο που θέλω να το βάλω, αφού φτάσω σε αυτό το σημείο, θα περάσω την τεχνοτροπία μου με ένα βερνίκι πέτρας νερού για να το προστατεύσω κιόλας και να το κλειδώσω. Και νομίζω ότι όπου και να μπει σαν τεχνοτροπία θα ομορφύνει ο χώρος σας. Αυτό που βλέπετε με όλα τα υλικά μου στοίχησε περίπου κόστος υλικών 9 ευρώ το τετραγωνικό. Αξίζει λοιπόν να το προσπαθήσεις κι εσύ, γιατί είναι μια οικονομική και όμορφη λύση να διακοσμήσεις το χώρο σου.